Είμαι η Άτζη, η Καρατζά, είμαι εικαστικός και διάφορα άλλα. Πάντα έτσι λέω, εικαστικός και διάφορα άλλα. Επειδή κάνω και μαθήματα εικαστικών, γράφω διάφορες ιστορίες, παραμύθια, εικονογραφώ τα παραμύθια που γράφω. Όλα αυτά τα έργα εδώ μέσα έχουν προκύψει από παραμύθια και μύθους και διάφορα τέτοια. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο μύθος, αλλά παράλληλα μ' αρέσει πάρα πολύ και η απομυθοποίησή του. Και γι' αυτό όταν με ρωτάνε πόσες γάτες έχω, σε ένα σπίτι που είναι γεμάτο με ψεύτικες γάτες, απαντάω πως δεν έχω γάτες, έχω πάντα σκύλο. Επίσης είμαι παντρεμένη με πολιτικό γάμο από το 2014, ενώ είμαστε από το 1985 με τον Σταύρο Μπονάτσο, που είναι επίσης καλλιτέχνης και ήταν δάσκαλός μου στη σχολή. Κατάλαβα ότι όταν οι γάτες τσαντίζονται, κάνουν αυτή την καμπούρα, γίνεται έτσι, που τσαντίζονται και σηκώνουν και την ουρά επάνω και λέω «Α, κοίτα, μοιάζει πάρα πολύ με το βουνό που κάνω». Οπότε άρχισα να σχεδιάζω από τα βουνά, από το σχέδιο δηλαδή, γιατί πάντα κάνω προσχέδια, προέκυψε η θυμωμένη γάτα, η τσαντισμένη γάτα. Είμαι η Βούλα. Εργάζομαι σε μια φαρμακευτική εταιρεία στο οικονομικό κομμάτι. Είμαι παντρεμένη και έχω 2 παιδιά στην εφηβεία, τον Γιώργο και την Άννα, 15 και 13 χρονών αντίστοιχα. Είμαι ο Γιώργος ο Παπαδέλης, είμαι αισίος 50 χρονών και έχω μια υπέροχη οικογένεια με μια εκπληκτική σύζυγο και 2 αστέρια παιδιά. Αυτό είμαι. Είμαι η Λαμπρινή Παπαχρυσανθάκη, είμαι από την Πάτρα, επί 40 χρόνια νοσηλεύτρια. Είμαι παντρεμένη. Έχω μια κόρη και 2 αγαπημένα εγγόνια. Ήμουν διδάσκουσα στην νοσηλευτική των ΤΕΗ και σε διάφορα ιδιωτικά σχολεία της Πάτρας, όπου δίδασκα νοσηλευτική. Είμαι ο Παύλος, είμαι 68 χρονών, πρώην αστυνομικός, με 34 χρόνια που κάθισα στην αστυνομία. Είμαι παππούς 4 εγγονών, η μία έχει τρίδημα και η άλλη ένα αγόρι. Είμαι η Μάνια Μπικόφ, είμαι μαμά 4 παιδιών και ενός σκυλιού τον Άλφη που τρέχουμε παρέα. Είμαι καθηγήτρια φυσικής αγωγής, αθλήτρια, ακτιβίστρια. Ξεκίνησα να παίζω πόλο στα Χανιά. Συμμετείχα με την εθνική ομάδα, έχω αρκετές διεθνείς συμμετοχές και με την βουλιαγμένη 4 πανελλήνια πρωταθλήματα, τα 3 από αυτά ήττες σχεδόν. 2 φορές έχουμε βγει τέταρτες και 1 φορά έκτες στην Ευρώπη στο κύπελλο πρωταθλητριών το τότε. Έχει νεκρό? Νεκρό έχει? Μ' ακούτε? Θέλετε τρόφιμα, νερό? Θα φέρουμε στην άλλη βόλτα, γιατί το δώσαμε. Τρόφιμα τώρα έχουμε, πολλά τρόφιμα. Ναυαγοσωστική και κατ' επέκταση όλος ο εθελοντισμός μέσα σε αυτές τις φυσικές καταστροφές που εμπλέκομαι ενεργά, νομίζω είναι το άλλο μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Τα δικά μας χέρια πραγματικά νιώθουμε και ξέρουμε ότι έχουν αξία στο να σώσουν έναν άλλον άνθρωπο. Το έχουμε κάνει πολλές φορές. Εντάξει, καμιά φορά λέω ότι ξέρεις να κάνεις τόσα πολλά καλά. Φτιάχνεις μια φούσκα καλού γύρω σου και λίγο αυτό, πώς να σου πω, αυτό προστατεύεσαι. Είμαι ο Γιώργος Καπετανάκης και είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καρκίνου. Επαγγελματικά δραστηριοποιούμε στον χώρο των χρηματοοικονομικών υπηρεσιών εδώ και αρκετά χρόνια. Το χιόνι είναι αυτό που με εξητάρει και ασχολούμαι με τη χιονοδρομία πάρα πολύ και το καλοκαίρι η θάλασσα.
Πήγαμε σε ένα σχολείο δεύτερης ευκαιρίας. Τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, όπως ξέρετε, είναι μεγάλοι άνθρωποι. Ψηλαφήθηκαν 23 γυναίκες, από τις οποίες οι 2 είναι ύποπτες. Γιατί δεν είχαν κάνει ποτέ μαστογραφία. Η μία ήταν 39 χρονών, η άλλη ήταν 48. Στην Ελλάδα η πρόληψη δεν έχει περπατήσει πολύ. Τι έπρεπε λοιπόν ο Όμιλος Αγκαλιάζω να κάνει? Να πλαισιωθεί από γιατρούς, εθελοντές και να μιλάει για την πρόληψη. Πάντα μιλάμε για τον καρκίνο. Πέρασα μια δύσκολη περίοδο με στενοχώρια 3 χρόνια πριν από αυτό το συμβάν. Είχα καταλήξει να έχω φτάσει 20 κιλά περισσότερα από ό,τι είμαι τώρα. Να μην ελέγχω ούτε τι τρώω, ούτε τι πίνω, ούτε τι καπνίζω, ενώ και το τσιγάρο και το αλκοόλ έπαιζαν σχεδόν καθημερινό ρόλο στη ζωή μου. Το 2018, σε μια φάση μια χαρά, δηλαδή τα παιδιά μας ήταν σχετικά όλα στο σχολείο, σε μια καθημερινότητα που την είχαμε φτιάξει ωραία και με τον τρόπο ζωής τον αθλητικό, που ειλικρινά πίστευα ότι δεν έχει χώρο στον οδικό μου οργανισμό. Κυρίως με τα εγγόνια ασχολούμουν, ήταν μικρά, 3-4 ετών ήταν. Μια φυσιολογική ζωή κάνοντας την ταντά. Ήταν μια περίοδος η οποία ήταν πλήρης επαγγελματικά. Ήμουνα πάρα πολλές ώρες δούλευα, με μεγάλο άγχος γιατί ήταν και δύσκολα τα χρόνια. Ήταν τα χρόνια πριν την μεγάλη οικονομική κρίση. Παρότι ήμουνα ένας άνθρωπος που γυμναζόμουν καθημερινά, δηλαδή πήγαινα 3 με 4 φορές την εβδομάδα στο γυμναστήριο, έτρεχα, αθλούμουν, δούλευα κανονικά, είχα την οικογένειά μου και όλα ήταν μια χαρά. Ξαφνικά ήρθε κάτι το οποίο δεν το περίμενα και ανέτρεψε όλα αυτά τα δεδομένα που υπήρχαν μέχρι τότε. Το 2011 λοιπόν ήταν μια περίοδος που δούλευα σε πάρα πολλές δουλειές. Μου έτυχε και μια εικονογράφηση που έπρεπε να κάνω πάρα πολύ γρήγορα. Ένα βράδυ, όπως ήμουν στον υπολογιστή και είχα το ποντίκι, τελείως τυχαία έφυγε το χέρι και έπιασα, σαν να έπιασα κάτι. Ακριβώς την επόμενη μέρα πήγα και έκανα εξέταση, έκανα έναν υπέρηχο, όπου μου είπαν ότι δεν είναι κάτι. Μου είπαν καλό θα ήταν να κάνετε και μια μαστογραφία. Μου έκανε την εξέταση και μου είπε ότι πράγματι είδε και τις μαστογραφίες και όλα. Μου είπε δεν είναι τίποτα, μπορείτε να το αφήσετε, αλλά πρέπει να βγει, να αφαιρεθεί. Λέω ωραία. Και επειδή τότε πραγματικά ήμουνα σε 5 δουλειές και θα τέλειωνα ας πούμε με τη σχολή τον Ιούνιο, λέω να τα αφήσω για τον Ιούνιο. Ήταν Ιανουάριος. Λέω να τα αφήσω τον Ιούνιο, ναι, αλλά να ξέρετε ότι αυτό θα μεγαλώνει. Ο καρκίνος με βρήκε σε μια φάση της ζωής μου η οποία δεν είχε κάποια αλλαγή από την καθημερινότητά μου. Ήμουνα χαλαρή, είχα το ωράριό μου, το οποίο εντάξει ήταν μια περίοδος πολύ δύσκολη, πολύ απαιτητική μάλλον στον χώρο της εργασίας μου. Κάθε χρόνο θα έκανα τον προληπτικό μου έλεγχο, είμαι από αυτούς τους τύπους των γυναικών, ο καρκίνος με βρήκε και δεν ξέρω γιατί, ήμουν πολύ απροετοίμαστη γι' αυτό. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα νοσήσω από καρκίνο του μαστού, γιατί ήμουνα τόσο τυπική στις εξετάσεις μου. Και όταν τον έπιασα, γιατί το έπιασα το στήθος μου και βρήκα κάτι, δεν πήγε καν το μυαλό μου. Ο Μιχάλης, ο σύζυγός μου, ήταν που με παρακίνησε, γιατί όταν το είπα, του λέω κάτι πιάνω στο στήθος μου, αλλά δεν θα είναι τίποτα. Και ο ίδιος θορυβήθηκε αμέσως και μου είπε την επόμενη μέρα πας στο γιατρό, δεν θέλω να το αφήσω για μια μέρα. Έτρεχα, έδινα, έπαιρνα, αλλά δεν είχα σκεφτεί ότι μπορεί να με επισκεφτεί και εμένα. Γιατί όχι. Ήτανε μία μέρα που το καθήκον μου ήταν η βάρδιά μου σε ένα παζάρι που κάναμε. Είχα ήδη κάνει μαστογραφία και θα πήγαινα την επομένη να την πάρω. Κάποια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνο και ήταν ο ακτινολόγος. Και μου λέει, προϊσταμένη, δεν έρχεσαι από εδώ να κάνουμε και μία μαγνητική. Το ξέρετε το τραγούδι που λέει «Ψήλοι στα αυτιά μου μπήκανε». Όλα ξεκίνησαν το 2019 στο τελείωμα, που είχα αρχίσει με κάποιες μικρές ζαλάδες να έχω, οι οποίες ζαλάδες
Ποτέ δεν διαγνώστηκαν ουσιαστικά σωστά ή το τι ήταν. Μετά είχα κάποια φουσκώματα στο στομάχι, οτιδήποτε και να τρώγα άρχισε να με φουσκώνει. Το ένστικτό μου εμένα όμως μου έλεγε ότι πήγαινε να κάνεις μία κολονοσκόπηση. Είναι το τελευταίο που μου μένει. Δεν ήταν μόνο ένα ένστικτο, ήταν σαν να με έπιασε κάποιος από το γιακά και να με τράβηξε και να μου είπε πήγαινε να το κάνεις τώρα. Και πήγα και έκανα την κολονοσκόπηση. Εκεί εμφανίστηκε ότι είχα αδενοκαρκίνωμα μέσης διαφοροποίησης. Ένα μικρό πραγματάκι, το σουλάκι, το οποίο μου έπινε το αίμα. Και εγώ έπρεπε αυτό να το πολεμήσω. Σε ένα σεμινάριο, είχαμε ένα σεμινάριο πρώτων βοηθειών μαζί με τον Σπύρο. Ξεκίνησε ο πόνος δεν υποχωρούσε. Από το πρωί, το βράδυ φτάσαμε στα επίγοντα. Και εκεί ξεκίνησε να ψάχνουν τι είναι αυτό που έχει προκαλέσει αυτόν τον έντονο πόνο. Βρέθηκε ότι υπάρχει ένα μόρφωμα αρκετά μεγάλο, 6x9 εκατοστά, το οποίο βρισκόταν στην δεξιά οθήκη. Δεν μου είπε κανείς ξεκάθαρα εκείνη τη στιγμή τι είναι, αλλά άρχισα να κάνω εξετάσεις. Και εκεί άκουσα πρώτη φορά το γυναικολογικό καρκίνο που δεν τον γνώριζα και που σε μένα εντελώς τυχαία μέσω του οξυπώνου ανακαλύφθηκε. Γιατί είναι ένας καρκίνος ύπουλος, ασυμπτωματικός, που όταν πλέον έχεις κάποιες ενδείξεις είσαι σε ένα στάδιο όπου οι πιθανότητες τις περισσότερες φορές είναι υπέρ του και όχι υπέρ σου. Ξαφνικά. Ήταν πολύ απλά, κάποιος βήχας, κάποια δέκατα, το ότι δεν μπορούσα να ανταποκριθώ στις προπονήσεις που έκανα και ο εκνευρισμός που έπρεπε να πάω στο γιατρό για να μου φύγει αυτό το συναχάκι γρίπη ή όπως αλλιώς μπορεί να το πει κάποιος, για να μπορέσω να συνεχίσω εγώ τις προπονήσεις μου, μέχρι ότου με παρέπεμψαν για περισσότερες εξετάσεις και εκεί πέρα άρχισαν τα πράγματα να παίρνουν μια διαφορετική τροπή. Δεν ήταν κάτι το οποίο κάποιος θα μπορούσε να θεωρήσει σημαντικό σύμπτωμα. Όλα κυλούν ομαλά και μου πιάνει ένας ξαφνικός πόνος στη μέση, γύρω από τα νεφρά, αν το υπολογίσω. Την επίσκεψη που έκανα στο νοσοκομείο πήγα έχοντας κολλικό νεφρού, νομίζοντας. Και εκεί διαπιστώθηκε ότι είχα κάποιο πολύποδα στον παχύ έντερο και ξεκίνησε η διαδικασία όλη. Εντάξει, αυτό μεγάλωνε, καταλάβαινα εγώ ότι δεν είναι κάτι καλό. Έκλαιγα δηλαδή τα βράδια και έλεγα έχω καρκίνο. Μου είπε ότι κάτι βλέπω. Μία μάζα στον αριστερό μαστό. Ήτανε η πιο τραγική στιγμή στη ζωή μου. Ξέρετε, δεν θα είμαι υπερβολική, αλλά θα είμαι αληθινή. Αληθινή γιατί δεν σκέφτηκα τον καρκίνο που μου είπε. Ήτανε 14 Νοεμβρίου του 2014. Όσο σκέφτηκα ότι τα Αγίου Βαλεντίνου του 2015 θα πάντρευα το παιδί μου, τη μοναχοκόρη μου. Τι θα πω στο παιδί μου, τι θα γίνει. Δεν το είπα πουθενά, παρά μόνο το συζήτησα με τον σύντροφό μου. Αύριο θα μπεις και θα χειρουργηθείς. Όχι, δεν θα χειρουργηθώ, γιατί παντρεύω το παιδί μου. Έβαλα τη μαγνητική κάτω από το καναπέ, στο κρεβάτι, στον καναπέ μου. Το παιδί μου παντρεύτηκε και όταν γύρισε από το γαμήλιο ταξίδι, εγώ βρέθηκα στο νοσοκομείο να χειρουργηθώ. Θυμάμαι ακριβώς την ημέρα, θυμάμαι ότι πήγα στο γιατρό χωρίς άγχος, πήγα μόνη μου, λέει ο Μιχάλης θα πάμε μαζί. Όχι, του λέω θα πάω μόνη μου, δεν είναι κάτι, μην αγχώνεσαι. Πήγα στον γιατρό, μου κάνει τον υπέρηχο και μου λέει, Βούλα μου λέει κάτι, θέλω να το δούμε. Μου λέει ντύσου και έρχεσαι στο γραφείο μου, θυμάμαι που με κανονίζει ο ίδιος επιτόπου να πάω εκείνη τη στιγμή στον μαστολόγο. Θυμάμαι που του λέω είναι κάτι κακό, είναι καρκίνος. Και δεν μου απαντάει ναι ή όχι, μου απαντάει ό,τι και να είναι θα το αντιμετωπίσουμε. Εκείνη τη στιγμή νομίζω ότι, επειδή ήμουν και μόνη μου, ένιωσα τη γη να φεύγει κάτι από τα πόδια μου. Του λέω, έχω 2 παιδιά. Μου λέει, ό,τι και να είναι, μου λέει, θα το περάσουμε και θα είσαι καλά. Μόνο αυτό.
πήγα στο σπίτι και με είδαν τα παιδιά ότι ήμουνα στεναχωρημένη και τους το είπα επί τόπου. Δεν το έκρυψα στα παιδιά. Θυμάμαι το γιο μου που το μόνο που μου είπε, μου λέει «Μαμά, κινδυνεύει η ζωή σου» και του λέω «Όχι, θα το παλέψουμε». Και μου λέει «Οκ, μαμά, θα το περάσουμε μαζί, μην ανησυχείς» και έφυγε. Η μικρή μου, η αλήθεια είναι ότι επειδή ίσως είναι και κοριτσάκι, ήταν όλη την μέρα στην αγκαλιά μου και μου λέει «Μαμά, δεν θέλω να πάθεις τίποτα». Της λέω «Δεν θα πάθω κάτι». Και έτσι ξεκίνησε αυτή η μέρα, που είναι ακριβώς 1 χρόνο πριν. Τι θέλει κάθε άνθρωπος να μάθει στη ζωή του? Να ζήσει. Να ζήσει χωρίς να έχει πόνο, γιατί ο καρκίνος είναι πόνος. Είναι φόβος. Ο καρκίνος δεν βασανίζει μόνο τον καρκινοπαθή. Και όταν μου είπε ο γιατρός είναι καρκίνος και πρέπει να υποβληθείς σε επέμβαση και να σου κόψουν το έντερο, σαν να σου τραβάνε το χαλί κάτω από τα πόδια σου, σαν να αιωρείσαι και να πέφτεις στο κενό. Σαν να λες, γιατί εμένα, γιατί τώρα, γιατί αυτό, γιατί τα παιδιά μου, η γυναίκα μου. Μπήκα στο πρώτο χειρουργείο. Με χειρούργησε και ο γυναικολόγος που με είχε αναλάβει και στις εξωσωματικές μου και στις συγγένειες μου. Ξύπνησα από το χειρουργείο, μου είπε όλα καλά. Εγώ λέω τι ωραία, τελειώσαμε. Αυτό ήταν. Κατεβαίνουμε Χανιά για τα Χριστούγεννα, γυρνάμε. Πρώτη μέρα που ανοίγουν τα σχολεία, φεύγουν τα παιδιά για το σχολείο και βάζω το ποδήλατό μου στο προπονητήριο και είναι η πρώτη μέρα που ανεβαίνω στο ποδήλατο. Και χτυπάει το τηλέφωνο. Γεια σας, από το νοσοκομείο. Λέω, θέλω να μου ευχηθούν για την καλή χρονιά. Μου μιλάει ο γιατρός, κύριε Νίκο, καλή χρονιά. Μου λέει, τι κάνεις, λέω ποδήλατο. Μου λέει, ποδήλατο, λέω πρώτη μέρα. Μου είχατε πει, ωραία, όπως είσαι, μου λέει στο ποδήλατο, κατέβα και ελάτε στο νοσοκομείο γιατί η κανονική βιοψία έχει βγει θετική. Μετά από περίπου 1 μήνα αντιμετώπισης και διαφόρων εξετάσεων, να πάμε να κάνουμε κάποια επεμβατική βιοψία, δηλαδή κάποια επέμβαση, η οποία αποκάλυψε ότι πρόκειται για μία νόσο που λέγεται ένα λέμφωμα μεσοθωρακίου. Αυτό λοιπόν είναι μια αιματολογική κακοήθεια, η οποία χρήζει αντιμετώπισης θεραπευτικής με χημειοθεραπείες και ακτινοθεραπείες στην πορεία, πράγμα το οποίο ξεκίνησε μετά και μπήκα σε μια διαδικασία που κράτησε περίπου 8 μήνες. Γίνεται η χημειοθεραπεία. Η χημειοθεραπεία δεν ήταν πάντα εύκολη. Κάποιες φορές είναι δύσκολη, κάποιες φορές σε ρίχνει. Υπάρχουν στιγμές και μέρες στον κύκλο αυτών μεταξύ της μίας και της άλλης θεραπείας που πέφτεις σαν άνθρωπος. Είναι μια περίοδος η οποία χάνεις κιλά, χάνεις βάρος, πρέπει να προσέχεις πολύ το τι τρως, το πότε τρως, το πώς τρως και φυσικά είναι και κάτι το οποίο επηρεάζει όλο το σπίτι, όλη την οικογένεια. Δεν επηρεάζεσαι μόνο εσύ, επηρεάζει όλο το περιβάλλον. Όλοι κινούνται σε ένα διαφορετικό ρυθμό πλέον. Ήταν 3ο στάδιο, προχωρημένο δηλαδή, πολύ στάδιο και έπρεπε να κάνω εννοείται αφαίρεση και πριν από την αφαίρεση έπρεπε να κάνω ένα πακετάκι 5-6 χημειοθεραπείων, μετά να κάνω το χειρουργείο και μετά άλλο ένα πακέτο, το λεγόμενο σάντουιτς, επειδή ήταν και πολύ μεγάλος ο όγκος. Είχε φτάσει πια, ήταν σχεδόν 6 εκατοστά. Όλο αυτό το πακέτο όμως θα σου πάρει πάνω από 1 χρόνο, δηλαδή για να το ξεπεράσεις και αυτά θα πρέπει να το ξέρεις αυτό και βέβαια θα πρέπει να ξέρεις ότι θα πέσουν και τα μαλλιά σου. Και πετάγεται ο Σταύρος, ο σύντροφος και λέει «Γιατρέ, τι βλέπετε πως είναι, θα πάρουμε μια περούκα μπλε, μια χαρά». Βγαίνουν τα αποτελέσματα της κυταρολογικής αρχικά και μου έρχεται ένα χαρτί 3 μέρες μετά, ήταν Τετάρτη, Πέμπτη, η οποία ήταν θετικό στο καρκίνος. Να μου τη λέξη αυτή και οκ, λέω. Όταν το είδα και στο χαρτί, τρόμαξα, γιατί είχα στο μυαλό μου, μου είχε πει μάλλον από την αρχή ο γιατρός ότι θα ακολουθήσουμε όλα τα σχήματα λόγω της ηλικίας μου που
που είμαι κάτω από τα 45, που σημαίνει χειρουργείο, χημειοθεραπείες και ακτινοθεραπείες. Το άγχος μου αμέσως ήταν οι χημειοθεραπείες και όλες τις παρενέργειες που ήξερα ότι υπάρχουν. Θέμα με τα μαλλιά της. Κάποια στιγμή στην πορεία είχα τα μαλλιά της. Προσπαθώντας να το αντιμετωπίσει αυτό, είχε προσπαθήσει στη θεραπεία να εφαρμόσει κάποιες μεθόδους οι οποίες ήταν επίπονες, αλλά τη θυμάμαι και έχω και την είχα βγάλει μια φωτογραφία με ένα χαμόγελο. Προσπαθούσε όσο μπορούσε μέσα σε αυτή την επώδυνη κατάσταση να το βγάλει. Δεν ξέρω γιατί το είχα πάρει τόσο βαριά. Όλοι μου λέγανε δεν χρειάζεται να ασχολείσαι με αυτό, δεν θα πρέπει να σε νοιάζει αυτό. Αλλά αυτό ήταν το άγχος το δικό μου. Πρώτα μου κάνανε πλήρη εξετάσεις και εν συνεχεία μου κάνανε αφαίρεση μέσα σε 5-10 μέρες. Στις δεύτερες εξετάσεις διαπιστώθηκε ότι έκανε μία μετάσταση στο επινεφρίδιο και έκανε μετά από 2 χρόνια και αφαίρεση επινεφριδίου. Να μην σας τα πολυλέω, χειρουργήθηκα. Το άσχημο για μένα ήταν ότι χειρουργώντας με βρήκαν ότι λίγο πιο πέρα υπήρχε ένας άλλος καρκίνος, ο οποίος ήταν πιο επιθετικός από τον πρώτο. Και είπαν στον άντρα μου και στο παιδί μου ότι αν θέλουμε να μην γίνει τουλάχιστον γρήγορα μετάσταση, θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε ολική μαστεκτομή. Ο άντρας μου το σκέφτηκε γιατί φοβήθηκε. Φοβήθηκε ότι θα στεναχωρηθώ πολύ. Αλλά ο γιατρός μου είπε δεν θα τη ρωτήσω, εγώ θα κάνω εκείνο που πρέπει, γιατί θέλω να βλέπω τη λαμπρινή με το χαμόγελο και να ζήσει όσο πιο πολλά χρόνια μπορεί. Αρχίζεις και νιώθεις ότι είσαι σε ένα διαφορετικό οικοσύστημα, σε έναν χώρο στον οποίο κάποιοι άνθρωποι αγωνίζονται. Αυτό το πράγμα, όσο και αν φαίνεται περίεργο, δίνει δύναμη, δίνει κουράγιο. Οι φροντιστές είναι οι αφανείς ήρωες σε όλη αυτή την υπόθεση που λέγεται καρκίνος, γιατί ναι μεν ένας νοσεί, ένας αντιμετωπίζει το πρόβλημα και είναι όλα αυτά, αλλά είναι κάποιοι άνθρωποι δίπλα του οι οποίοι θα πρέπει να κρατήσουν τις αγωνίες για τον εαυτό τους, θα πρέπει να βγάλουν έναν εαυτό χαρούμενο και ενθαρρυντικό και αισιόδοξο στον ασθενή, θα πρέπει να το στηρίξουν και κανένας δεν είναι να στηρίξει αυτούς. Και επίσης πρέπει να κάνουν και ένα κάρο γραφειοκρατικές διαδικασίες. Έπρεπε να μείνεις και 2 νύχτες μέσα, όπου ήμουνα σε ένα δωμάτιο με άλλες 5-6 περιπτώσεις, γυναίκες εννοείται, πολύ δύσκολες. Αυτό ήταν και ένα πολύ, νομίζω, το πιο δύσκολο κομμάτι σε αυτήν την ιστορία. Το πιο δύσκολο κομμάτι. Όταν λοιπόν πήρα το εξιτήριο, ένιωθα πάρα πολύ καλά. Ένιωθα πάρα πολύ ωραία και μάλιστα λέω στη γυναίκα μου, άσε, θα οδηγήσω εγώ το αυτοκίνητο. Η πρώτη εμπειρία λοιπόν ήταν ότι δεν μπορούσα να στρίψω ένα υδραυλικό τιμόνι. Το κατάφερα να ανακτήσω αρκετά από τα κιλά μου, είχα χάσει πάρα πολλά κιλά. Χωρίς να κάνεις τίποτα, κάθεσαι σε ένα κρεβάτι, λαμβάνεις θεραπείες και χάνεις κιλά, χάνεις βάρος. Οπότε μετά από 1 χρόνο πλέον και άρχισα να είμαι σε μια κατάσταση, όχι όπως ήμουνα, αλλά καλή. Ήταν πολύ δύσκολα. Όσοι έχουν περάσει από αντίστοιχα χειρουργία ξέρουν, πάρα πολύς πόνος. Αυτή η ανημπόρια να κάνεις οτιδήποτε και να εξαρτιέσαι από τους άλλους σε επηρεάζει ούτως ή άλλως. Και στα παιδιά μας πια είχαμε πει ακριβώς τι συμβαίνει. Η ερώτηση «θα πεθάνεις μαμά?» που νομίζω στα παιδιά εύλογα γεννιέται ήταν «όχι αγάπη μου, δεν θα πεθάνω τόσο σύντομα, δεν θα με ξεφορτωθείς». Και η ελπίδα υπήρχε. Φυσικά έχεις την ελπίδα μέσα σου ότι θα είσαι πιο δυνατή. Και εγώ ήμουν τυχερή και ήμουν πιο δυνατή. Δεν σου κρύβω ότι όταν πήγα πρώτη φορά στο γιατρό για τα ράματα και τα λοιπά, λίγες μέρες μετά το χειρουργείο, του είπα «σας έχω νέα, έχω γραφτεί σε έναν αγώνα». Μου λέει «τι αγώνα?» Λέω «θα κάνω ένα αγώνα τριάθλου Ironman, αυτό που τρέχω». Μου λέει «τι είναι αυτό?» Του είπα τα χιλιόμετρα και μου λέει «καλά». «Πότε το έχεις κανονίσει αυτό?» Του λέω «σε λίγους μήνες». Μου λέει «δεν υπάρχει περίπτωση». Βρήκα έναν αγώνα που ήταν Μάιο. Οπότε πήρα τηλέφωνο τον προπονητή μου και του είπα «Βασίλη, θα τρέξω έναν αγώνα.
Πρέπει το μυαλό μου να είναι απασχολημένο με αυτό. Δεν μπορώ να σκέφτομαι σαν ασθενής και σε μια μεταχειρητική κατάσταση και να κάθομαι εδώ να κλαίω τη μοίρα μου. Πρέπει να ξεκινήσουμε προπονήσεις. Φάνταζε απίστευτο το να μπορέσει να τα καταφέρει κάποιος ο οποίος έχει περάσει από μια μεγάλη περιπέτεια και ο χρόνος είναι τόσο μικρός, τόσο λίγος, που λες αδύνατον αυτό να συμβεί. Οπότε είχαμε έτσι μια στιχομυθία εκείνη την περίοδο, μόλις μου το ανακοίνωσε ότι θέλει να πάει να τρέξει εκείνον τον αγώνα, και βέβαια με έπεισε. Πιάστηκα από αυτό. Προσπαθούσα και στο κρεβάτι, δηλαδή, ξέρεις, να κάνω ασκήσεις. Σηκώθηκα πάρα πολύ γρήγορα, λοιπόν, σε σχέση, ξέρεις, με άλλους, γιατί με κρατάει αυτό, το να τρέξω έναν αγώνα, να πάρω τη ζωή μου πίσω. Ξέρεις, αυτό είναι ένας δρόμος που ανάλογα πού θα διαλέξεις να πας, μπορεί να μην ξαναγίνεις ποτέ αυτό που ήσουνα. Πιστεύω ότι υπάρχει κάτι πέρα από μας. Μια θεία δύναμη, η οποία μας βοηθάει να ξεπερνάμε τους εαυτούς μας, δεν ξέρω. Πάντα θυμάμαι η γιαγιά μου έλεγε, παιδί μου, να μην σου δώσει ο Θεός ότι μπορείς να αντέξεις. Με τρόμαζε όταν το άκουγα αυτό από τα χείλη της. Αλλά πραγματικά ούτε εγώ ίδια πίστευα ότι πού την έχω τόση δύναμη για να το πολεμήσω. Με πολύ χιούμορ. Έχουμε ρίξει πολύ γέλιο και στη δουλειά. Μπορούν να το πούνε και πολλοί συνάδελφοι. Με την εμφάνισή μου, με όλες τις δυσκολίες που πέρναγα. Και έλεγα, πού το βρίσκεις και εσύ τη δύναμη και να πας στη δουλειά και να είσαι αποδοτική και να δουλεύεις πολλές ώρες, γιατί δεν είναι ότι δούλευα 5 ώρες και πήγαινα σπίτι μου. Το βρήκα στο γραφείο μου. Οκ. 9 πρώτου, εντάξει. Βέβαια έπεσε και σε καλά χέρια κάποιου γιατρού, ο οποίος με ενθάρρυνε πάρα πολύ. Με ενθάρρυνε και συνεχίζουμε να έχουμε και φιλία. Κάνω ό,τι μου λένε οι γιατροί μου. Εμπιστεύομαι απόλυτα την γνώμη τους και τις κατευθύνσεις που μου δίνουν και δεν έχω παρά να ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Και είχα πει λοιπόν στον εαυτό μου, είχα πει στον εαυτό μου, ήμουνα και σε ένα δωμάτιο που έβλεπε το Χίλτον, πες ότι είσαι σε ένα ξενοδοχείο και είσαι διακοπές. Και είχα μαζί μου τα βιβλία μου, έκλεινα τη κουρτίνα τα βράδια και καθόμουν μέχρι τη 1:30, 2 η ώρα και διάβαζα και με το φως από πάνω και έγραφα. Και έτσι βγήκε αυτή η ιστορία, λέγοντας στον εαυτό μου ότι είσαι εκεί, είσαι διακοπές. Εγώ σοκαρίστηκα όταν μας είπε μία γιατρός, κοιτάξτε, δεν είναι αρνητική η απάντηση, είναι όγκος και καρκίνος. Η Άτζη ήταν και εκεί πάρα πολύ ψύχρεμη, σε βαθμό που με διώχνανε εμένα στο τέλος, γιατί εγώ στενοχωριόμουν πάρα πολύ. Είπα, δεν είσαι η πρώτη, δυστυχώς όμως ούτε και η τελευταία. Ναι, Σταύρο, μήπως θες εσύ να φρεσκάρεις τη σόμπα γιατί το κάνεις καλύτερα, γιατί νομίζω έχει σβήσει. Νομίζω το πρώτο στήριγμα είναι ο εαυτός σου. Το αντιμετωπίσαμε και μέσα από χιούμορ. Έτυχε, ήταν χειμώνας, ας πούμε, κοιμόμασταν στο σπίτι. Στο σπίτι έπρεπε να βάζουμε, ας πούμε, αέριο. Το αέριο ήταν ακριβό. Λέω εγώ, ας πούμε, πω, θα πληρώσουμε τα μαλλιά της κεφαλής μας. Και λέω, ωραία, τίποτα, αφού δεν έχω μαλλιά, ξέρεις, αυτό. Κάνουμε ένα χιούμορ που δεν μπορεί να το αντιληφθεί εύκολα κάποιος άλλος. Δηλαδή, είναι ένα χιούμορ δύσκολο και που πονάει. Είναι ένα χιούμορ που στην ουσία σκάβεις με τα νύχια σου και πονάς, αλλά θες να πιαστείς από κάπου. Βγαίνοντας εγώ από κάθε θεραπεία, εφόσον δεν είχα μάθημα, πήγαινα και περπατούσα, έκανα τη βόλτα μου με τον Ντάμπι. Τα ζώα γενικά είναι απίστευτα πλάσματα, καταλαβαίνουν τα πάντα. Όταν γυρνούσα από το νοσοκομείο μετά από 2 βράδια, όπως είπα, ερχόταν πάντα και έγλυφε εδώ που είχα, ας πούμε, τα διάφορα. Και το φοβερό είναι ότι μετά όταν εγώ είχα πάντα μία τσάντα όπου έβαζα μέσα τα εσωρουχά μου και αυτά για να πάω στο νοσοκομείο για τις 2 αυτές διανυκτερεύσεις. Και όποτε γυρνούσα άφηνα τη τσάντα εκεί, έπλυνα κτλ. Στην τελευταία θεραπεία, δεν ξέρω πώς συνέβη αυτό,
που γύρισα, που έκανε μεγάλη χαρά όπως πάντα βέβαια, την έκανε κομματάκια. Δεν άφησε τσάντα. Αυτή τη στιγμή που βρίσκεσαι να πέφτεις σε ελεύθερη πτώση, πρέπει κάπου να πατήσεις, πρέπει κάπου να σταματήσει αυτή η ελεύθερη πτώση σου για να μπορέσεις να πιαστείς από κάπου και να προχωρήσεις. Νιώθεις ότι πρέπει και χρωστάς τον εαυτό σου να πατήσεις γερά κάπου και να πεις αλλάζω. Και αλλάζω κατά 180 μοίρες, γιατί αυτό το οποίο έκανα μου βγήκε σε κακό. Επέστρεψα σε έναν τρόπο ζωής ο οποίος εκείνη την ώρα με έκανε να αγαλιάζει η ψυχή μου, που ήταν ποιος? Να βγω και να πάω μια βόλτα στην παραλία. Να περπατήσω στη θάλασσα ξυπόλυτος ενώ ακόμα δεν μπορούσα να σταθώ στα πόδια μου. Να νιώσω την ενέργεια που δίνει η ίδια η ζωή, που είναι η ίδια η γη και ο ήλιος. Να ακούσω ένα δέντρο το πρωί που ξυπνάω του πώς κάνουν τα φύλλα του, το οποίο είχα να το ακούσω 49,999 χρόνια. Στα 50 μου το ξανακατάφερα τώρα και στα προηγούμενα 2 χρόνια. Και εκεί είπα ότι κοίταξε, Μάνια, τώρα αν το δεις σαν μαμά, θα σε πάρει 100 βόλτα. Αν το δεις σαν αδερφή, αν το δεις σαν σύζυγος μόνο, δηλαδή αν το δεις από αυτή την οπτική, θα είναι πιο δυνατά αυτά τα συναισθήματα από σένα και αυτές οι υποχρεώσεις. Οπότε θα το αντιμετωπίσεις σαν αθλήτρια. Ένα ακόμα εμπόδιο στον αθλητισμό. Ένας αγώνας δύσκολος που πάμε να παλέψουμε και ό,τι βγει. Και δεν σου κρύβω ότι αυτό έκανα. Δεν άφησα τον εαυτό μου ούτε μία στιγμή να σκεφτεί ότι είμαι η μαμά 4 παιδιών. Έχανα τον έλεγχο, οπότε είπα stop. Είσαι μία αθλήτρια. Και από την πρώτη μέρα που μπήκα στο νοσοκομείο, το μόνο που ρωτούσα συνέχεια είναι πότε θα αρχίσω να ξανατρέχω και πότε μπορώ να τρέξω σε έναν αγώνα και πότε μπορώ να κολυμπήσω. Πάντα σκεφτόμουν τα παιδιά ότι θα μεγαλώσουν, ας πούμε, και θα είμαι δίπλα τους στις σπουδές τους, στη ζωή τους. Τώρα, όταν σκέφτομαι έτσι, λέω, θα είμαι. Είναι ένα ερώτημα που είναι ένα αγκάθι, τέλος πάντων, ο καρκίνος. Και μια αγωνία να είσαι παρούσα στη ζωή των παιδιών σου. Με βοήθησε πάρα πολύ το ότι κράτησα την καθημερινότητά μου, τη ρουτίνα μου. Πήγα κατευθείαν στη δουλειά, μετά από 15 μέρες από το χειρουργείο, και είχα στο μυαλό μου ότι έτσι πρέπει να συνεχίσω. Θα δουλεύω, απλά κάποιες μέρες του μήνα θα πηγαίνω να κάνω χημειοθεραπείες και θα είμαι από το σπίτι, δεν θα είμαι τόσο δυνατή σωματικά. Αυτό έκανα. Δεν ήταν εύκολο να έρχομαι στη δουλειά, ειδικά μετά τις θεραπείες, γιατί ένιωθα πολύ αδύναμη. Ένιωθα τα φάρμακα να με επηρεάζουν στη συγκέντρωσή μου, στην αποδοτικότητά μου, και αυτό προσπαθούσα να μην το δείχνω. Ευτυχώς είχα ανθρώπους και στο εργασιακό μου περιβάλλον, οι οποίοι ήταν πολύ υποστηρικτικοί απέναντί μου. Είπα, ό,τι να γίνει θα γίνει. Εγώ θα κάνω κάθε προσπάθεια που χρειάζεται. Η σύζυγος και οι κόρες λίγο πέσαν. Πιο πολύ θάρρος εγώ τους έδινα παρά αυτοί εμένα. Φυσικά πήγα στο Race for the Cure και είχε μεγαλύτερη αξία, γιατί έχω πάει και πολλές άλλες χρονιές, αλλά φέτος, επειδή ήμουνα και με την μπλούζα του Survivor, για μένα είχε μεγαλύτερη αξία. Θυμάμαι όταν μπήκα μέσα στο μετρό και είδα όλο αυτόν τον κόσμο και είδα άλλες γυναίκες με την μπλούζα. Κοιταχτήκαμε και καταλαβαίναμε τα μάτια τι έχουμε περάσει. Ήμουνα συγκινημένη, έκλαιγα. Τα παιδιά με αγκαλιάζαν, μου λέγανε «Μαμά, μην κλαις, όλα πάνε καλά». Ήταν τόσο δυνατό το συναίσθημα που είδα τόσες γυναίκες. Θυμάμαι, κοιτάζα μόνο, εστίαζα στις γυναίκες που φοράγαν τη ροζ την μπλούζα, γιατί καταλαβαίναμε πραγματικά τι έχουμε περάσει. Για τη δική μου την θεώρηση τότε των πραγμάτων, το έμαθαν όλοι οι φίλοι μου, όλο μου το εργασιακό περιβάλλον. Δεν το έμαθαν ο πατέρας μου και η μάνα μου, οι οποίοι είναι τώρα 88 και 83 αντίστοιχα, και τα παιδιά μου. Τα άφησα απ' έξω από αυτό. Τα άφησα απ' έξω από αυτό εσκεμμένα και γνωρίζοντας ότι πρέπει να τα προστατεύσω. Το μάθαμε μετά από 2 χρόνια σχεδόν. Είχαμε βγει όλοι για φαγητό και τότε, ας πούμε, μας το είπαν. Και φαντάσου, εφόσον δεν είχα καταλάβει κάτι από μόνη μου,
Έτσι όπως καθόμαστε στην καρέκλα ήταν λες και έπεσα ακόμα πιο κάτω. Γιατί σκεφτόμουν πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, κάτι τόσο σημαντικό για τον μπαμπά μου, να μην το ξέρω, να μην έχει την ανάγκη να το μοιραστεί με μένα και τον αδερφό μου. Το γεγονός ότι συμπεριφερόμαστε τώρα σαν να είναι κάτι που το ξέραμε από πάντα και το θεωρούσαμε σαν δεδομένο, ενώ το ξέρω μόλις, ας πούμε, ένα χρόνο, είναι ακόμα περίεργο για μένα, δεν έχει κάτσει καλά. Τα πράγματα που με κράτησαν δυνατό για να μπορέσω να καταφέρω να βγω νικητής από αυτό ήταν συγκεκριμένα πράγματα. Ήταν η πίστη μου στο Θεό και ο κυριολεκτικός άγγελος για μένα μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία ήταν και η γυναίκα μου. Δεν ήθελα και τα παιδιά μου, παρότι μου 2 μήνες στο νοσοκομείο, δεν ήθελα ποτέ να με επισκεφτούν. Δεν ήθελα να με δούνε σε μία φάση η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη, ήμουνα πάρα πολύ αδύναμος, ήμουνα σε πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση και δεν ήθελα να το βιώσουν αυτό. Ήταν και λίγο μία απόφαση ανάγκης, γιατί ξέρεις, όταν βρίσκεσαι σε μία δύσκολη θέση, αντιμετωπίσεις ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, είναι πολύ δύσκολο να έχεις και το ψυχικό σθένος να δεις και να αντιμετωπίσεις κάποια πρόσωπα εκείνη την ώρα. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο, γιατί χάνεις τα πάντα. Χάνεις την εμφάνισή σου, είσαι ένας άλλος άνθρωπος. Και είναι δύσκολο να προσαρμοστείς με αυτό, με την εικόνα σου. Ευτυχώς είχα ανθρώπους και οι γονείς μου, τα αδέρφια μου, καλά ο σύζυγός μου, τα παιδιά μου, που δεν χρειάστηκε ούτε μια μέρα να με δούνε περίεργα ή να ντραπούνε για μένα. Θυμάμαι, έλεγα στα παιδιά να βάλω σκουφάκι, να έρθω στο σχολείο. Όχι, μου λέει, δεν χρειάζεται. Όπως νιώθεις εσύ, εγώ βέβαια έβαζα συνέχεια, αλλά δεν τους ένοιαζε το ότι είχα αλλάξει και αυτό μου έδινε δύναμη και κουράγιο ότι οκ, εντάξει, δοκιμασία είναι, θα περάσει. Ο Μιχάλης ήταν τόσο υποστηρικτικός απέναντί μου, που θυμάμαι μου πιάνε το κεφάλι και με εκνεύρισε που μου πιάνε το κεφάλι, γιατί δεν ήθελα να αισθάνεται ότι δεν έχω μαλλιά. Εγώ δεν μπορούσα να μην φοράω έστω ένα σκουφάκι στην διάρκεια της μέρας, και ακόμα και τις νύχτες που ήμασταν μαζί. Και μου έλεγε, βγάλ' το, δεν χρειάζεται. Αλλά εγώ δεν ήθελα να με δει έτσι. Αλλά γι' αυτό ήμουνα συνέχεια, όπως μου έλεγε, είμαι το κορίτσι του. Και αυτό μου έδινε τη δύναμη που χρειαζόμουν. Ότι και η θηλυκή μου πλευρά δεν είχε χαθεί από αυτή την περιπέτεια. Ξέρετε τι σημαίνει να έρθετε να με αγκαλιάσετε, αλλά αυτή την αγκαλιά να την πιστέψετε. Να πιστεύετε ότι αγκαλιάζετε τη Λαμπρινή και το νιώθετε. Έχει μια αγκαλιά για όλους μας. Προσωπικά, σε κάποια δύσκολη φάση της ζωής μου, με βοήθησε πάρα πολύ. Εγώ είχα πέσει σε κατάθλιψη, ήταν δίπλα μου, με βοήθησε. Είναι μια αξιόλογη γυναίκα, η οποία κρατάει το σύλλογο. Ο σύντροφός μου, βήμα δεν έκανα χωρίς εκείνον. Πονούσα, πόνεσε η ψυχή μου, πόνεσε το σώμα μου, αλλά πάνω απ' όλα αγαπούσα εμένα. Ήθελα να ζήσω. Όταν τελείωσε το χειρουργείο και ήταν δίπλα μου, ήταν με ένα χαμόγελο που με εκνεύριζε. Όταν το Σάββατο φύγαμε και φτάσαμε στο σπίτι, ξάπλωσα στον καναπέ με μία πολύ μεγάλη μελαγχολία και εκεί ο άντρας μου ξέσπασε. Ακούμπησε στο στήθος μου και έκλαιγε. Και μου έλεγε, δεν πειράζει, εγώ αυτό θα αγαπήσω, αυτό που υπέφερε θα το κρατάω αγκαλιά μου. Αν ρωτάς για μένα, μου είπε, αν με ενοχλεί το ότι θα έχεις ένα μαστό, σου λέω από τώρα ότι δεν με ενοχλεί.
Δεν θα το πιστέψετε. Αλλά το αγάπησα. Αυτό που μου έδινε, που ήθελα και προσπαθούσαμε στη διάρκεια της μέρας, είναι να έχω λίγο χρόνο μαζί με τα παιδιά πιο ουσιαστικό, δηλαδή να μιλάμε έστω για το σχολείο, για τους φίλους τους, 5-10 λεπτά. Ο καθένα με τον καθένα μόνο του. Με τον Γιώργο, με την Άννα, να μου πει λίγο την ημέρα του. Νομίζω ότι όποιος μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία, ο ίδιος και η οικογένειά του, βγαίνει πιο δυνατός και αναθεωρεί συνολικά το πώς βλέπει τη ζωή του, τη σχέση του με τους ανθρώπους που είναι δίπλα του. Νομίζω ότι εμείς καταρχήν σαν ζευγάρι, αλλά και ως άνθρωποι έχουμε βγει πιο δυνατοί. Ασχολούμαστε με πράγματα πια που έχουν σημασία και όχι με χαζομάρες. Η αλήθεια είναι ότι μέσα από αυτή την περιπέτεια βλέπεις πραγματικά τι έχει την αξία της ζωής. Ποια είναι η πραγματική. Και είναι οι χαρές με τους ανθρώπους σου δικούς σου, με τα παιδιά σου, με τον άντρα σου, με τους γονείς σου, τα αδέρφια σου. Αυτό, το ότι είμαστε μαζί. Δεν είναι πάρατος, είναι καρκίνος, γιατί και στην τηλεόραση τον καρκίνο τον λένε πάρατο. Δεν είναι πάρατος. Είναι καρκίνος. Μη φοβόμαστε να το πούμε. Και όταν θα μας βρει, θα πρέπει να το κοιτάξεις στα μάτια και να τον πολεμήσεις. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι. Ο φόβος, ξέρεις, είναι πολύ αρνητικό συναίσθημα και μπαίνει στο μυαλό σου και ελέγχει μετά τα πάντα σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε για το πρόβλημά μας στους δικούς μας ανθρώπους, έτσι θα μας δείξουν και περισσότερη αγάπη. Θα έχει και ο άνθρωπος που έχει την αρρώστια τη βοήθεια που χρειάζεται και την αγάπη. Έκανα ένα πάρα πολύ μεγάλο σφάλμα. Δεν το μοιράστηκα με τα παιδιά μου και δεν πήρα το 100% της βοήθειας και της αγάπης που θα έπρεπε να πάρω. Να μην φοβούνται να μιλήσουν γι' αυτό. Εφόσον συμβαίνει, δεν υπάρχει κάτι άλλο πέρα από το να μιλείς γι' αυτό και να λάβεις την αντίστοιχη βοήθεια και αγάπη που χρειάζεσαι. Κρατάνε τον πόνο τους και δεν θέλουν να μιλήσουν. Εγώ ως προϊσταμένη έμπαινα μες στο θάλαμο και τραγουδούσα. Της φωνής σου δεν θυμήθηκα και προσπαθώντας κάτι για να θυμηθώ. Ο μπαμπάς μου έλεγε να είσαι πάντα ένας φάρος φωτεινός. Εννοείται ότι φρικάρουμε όλοι όταν γίνει κάτι άσχημο, κάτι κακό. Δεν πρέπει να φρικάρει, να πιστεύει στον εαυτό της και να έχει καλή ψυχολογία. Εμένα και στο νοσοκομείο μου έλεγαν ότι το 90% το έκανες με τη καλή σου ψυχολογία. Και μου λέγανε όλοι, και τώρα Δευτέρα, και τώρα Τρίτη. Όταν νιώθεις ότι σκοτίζονται όλα και σκοτεινιάζουν γύρω σου, ψυχραιμία. Κοιμήσου και το πρωί θα ξέρεις. Όταν ήμουν στο νοσοκομείο, αυτό που μου έδινε κουράγιο ήταν που έλεγα «ΟΚ, θα καταφέρω, θα γίνω καλά και θα μπορέσω να πάω για σκι τα Χριστούγεννα στην Αυστρία». Αυτό είχα στο μυαλό μου και με στήριζε. Είναι πολύ σπουδαίο που ξυπνάς, είναι πολύ σπουδαίο που έχει ήλιο, είναι πολύ σπουδαίο που κάνουμε σκι στο χιόνι, είναι πολύ σπουδαίο που πάμε στη θάλασσα και κάνουμε μπάνιο, που βλέπουμε τα δέντρα. Είναι πολύ πιο σπουδαίο από ό,τι το θεωρούμε εμείς στην καθημερινότητά μας. Το να σηκωθείς από το κρεβάτι σου το πρωί που ξυπνάς, που εσύ και εγώ το θεωρούμε τώρα ξανά δεδομένο, δεν είναι δεδομένο για έναν άνθρωπο που ξέρει ότι σε λίγο καιρό μπορεί να πεθάνει. Δεν είναι δεδομένο για έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μην έχει την ικανότητα, λόγω του ότι είναι εγχειρισμένος, λόγω του ότι πονάει, να σηκωθεί από το κρεβάτι, να κατέβει τις σκάλες, να περπατήσει, να δει το παιδί του το πρωί, να του πει καλημέρα, να απολαύσει ένα δροσερό ποτήρι νερό, να ακούσει το κύμα της θάλασσας που σκάει και να το ακούσει πραγματικά, όχι να το προσπεράσει επειδή δεν προλαβαίνω γιατί έχω να πάω κάπου αλλού. Έχεις και ένα σώμα το οποίο αυτό σε προχωρά. Αν αυτό αρνηθεί, δεν μπορείς να πας πουθενά πέρα από το κρεβάτι σου.
Οπότε πρέπει να το φροντίζουμε και αυτό όταν θα έρθει μια δύσκολη στιγμή θα σε φροντίσει επίσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αφήνεις τις δραστηριότητες σου, να δουλεύεις, να κάνεις τα έργα σου που έκανα εγώ, έτσι, που συνέχισα. Και έμαθα και κάτι άλλο να λέω όχι. Σταύρο, μην αρχίζεις τώρα και δεν τελειώνεις. Μην αρχίζεις και δεν τελειώνεις. Και να παίζεις, δηλαδή αυτό νομίζω να περνάς καλά. Μερικές φορές λέω πω ρε φίλε τι κάνεις ή ξέρω εγώ πώς δίνεις έτσι ή αυτό, αλλά αυτή είμαι εγώ. Έτσι κι αλλιώς η τέχνη είναι θεραπεία. Και αυτό που το έχω ξεκινήσει και το κάνω γιατί δεν το έκανα, είναι συνειδητά να ασχολούμαι και με τη βούλα μου, με τον εαυτό μου. Με ό,τι αυτό με ευχαριστεί. Είναι τα παιδιά μου, είναι ο σύζυγός μου, είναι να φροντίζω τον εαυτό μου. Για αυτή τη στιγμή που μοιραζόμαστε τώρα εδώ, θα σου πω ότι είμαι ευγνώμων, γιατί είμαστε εδώ και συζητάμε κάτι το οποίο σε κάποιους ανθρώπους θα φυτέψει ένα μικρό σποράκι που μπορεί και να ανθίσει, ξέρεις, δύναμης, αισιοδοξίας, πίστη στον εαυτό τους. Ευγνώμων είμαι στη ζωή για πάρα πολλά πράγματα. Από τις 30 Οκτωβρίου του 2020, ουσιαστικά μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, όταν καθόμουν στο μπαλκόνι του νοσοκομείου και κοίταγα αυτή τη γέφυρα πίσω μας και έλεγα θα την ξαναπατήσω. Είμαι ευγνώμων γιατί κατάφερα να έχω μια εξαιρετική οικογένεια. Είμαι πολύ τυχερός. Την υγεία που είχα, την τύχη που είχα να κάνω μια καλή οικογένεια και ευχαριστώ τον Θεό που απέκτησα 4 εγγονάκια και είναι η χαρά της ζωής μας. Ο ένας παίζει μπάλα. Και καλός. Με έχουν αλλάξει τα φώτα. Νιώθω πραγματικά ευγνωμοσύνη γιατί αισθάνθηκα τόσο μεγάλη αγάπη πέρα από τους δικούς μου ανθρώπους και από τους φίλους μου και από τους συναδέλφους μου, από ανθρώπους που δεν τους ήξερα καλά, που ήταν και μ' αγκαλιάσανε, που μου δίνανε δύναμη. Να σου δώσω παράδειγμα. Στη δουλειά έχω ένα σιρτάρι και το έχω γεμίσει με εικονίτσες, με λαδάκια, με όπου πήγαινε κάποιος, μου έφερε και κάτι που σημαίνει για μένα ότι με σκεφτόντουσαν. Και να πω στους νέους, εσάς, που σας χαίρομαι που σας βλέπω, ότι αγαπάτε τον εαυτόν σας. Αγαπάτε ό,τι όμορφο έχετε. Γιατί να μην βρείτε λίγο χρόνο, γιατί πιστεύω ότι και εσάς αν ρωτήσω, δεν θα έχετε κάνει και πολλές προληπτικές εξετάσεις αυτή τη στιγμή. Έγινα πιο δυνατή για να φωνάξω αγάπα τον εαυτόν σου. Δεν έχεις κάνει μαστογραφία, δεν έχεις κάνει κολονοσκόπηση ποτέ, δεν έχεις κάνει γαστροσκόπηση ποτέ. Γιατί? Πιστεύω ότι έκανα λάθος που δεν έκανα την πρόληψη που έπρεπε από νεότερη ηλικία. Αν και είχα τις παρενέσεις φίλων και γνωστών, πάμε να κάνουμε μια κολονοσκόπηση, πάμε να κάνουμε μια γαστροσκόπηση κλπ. Όλα τα θεωρούσα ότι θα είναι ρόδινα, ότι εμάς δεν μας ακουμπάει τίποτε. Ήταν μεγάλο λάθος που δεν το έκανα σε νεότερη ηλικία. Να μην αμελεί κανείς και καμία τις τακτικές εξετάσεις και κανείς δεν είναι αλόβητος. Και εγώ πίστευα ότι με τον αθλητικό μου τρόπο ζωής και με τη διατροφή μου και με τον ύπνο που κάνω και με τέλος πάντων τις προτεραιότητες που έχω στη ζωή μου, είναι κάτι έξω από μένα. Δεν χρειάζεται να φτάσουμε στο να πέσουμε κάτω για να πούμε ότι πάμε στο γιατρό. Έχω εγώ δικούς μου φίλους από τον δικό μου κύκλο με 5 συγκεκριμένα άτομα, τα οποία όταν είδαν την κατάσταση στη δική μου, ξέρεις τι μου είπαν? Γιώργο, δεν έχω κάνει κολονοσκόπηση ποτέ. Μήπως να πάω κι εγώ? Τους έβαλα και τους 5 και έκαναν κολονοσκόπηση μέσα σε 2 μήνες. Και αν εγώ δεν είχα πάει να το προλάβω, αυτή τη στιγμή δεν θα κάναμε αυτή τη συνέντευξη. Τους παρακαλώ τώρα. Τους παρακαλώ να πάνε να κάνουν εξετάσεις. Και αυτά που έλεγα εγώ τους καυτηριάζουν πάρα πολύ όταν απαντάνε αυτά που σκεφτόμουν εγώ τότε. Όταν γύρισα στη δουλειά, ήθελα να πιάσω μία-μία όλες τις γυναίκες πραγματικά, να τους πω, έχεις κάνει μαστογραφία? Πήγαινε τώρα αν δεν έχεις κάνει. Κατάλαβα ότι αποφάσεις που παίρνονται από
την κεντρική πολιτική σκηνή μπορεί να έχουν επίδραση σε έναν κάτοικο που βρίσκεται στο τελευταίο χωριό της χώρας μας. Και στην αντιμετώπιση του καρκίνου έχουμε πάρα πολλά κενά. Αυτό λοιπόν μαζί με κάποιους άλλους μας οδήγησε να μπούμε στη διαδικασία να φτιάξουμε μια κεντρική οργάνωση, την Ελληνική Ομοσπονδία Καρκίνου, η οποία ξεκίνησε με 17 ιδρυτικά μέλη από όλη την Ελλάδα. Σήμερα αριθμεί 46 οργανώσεις από όλη την Ελλάδα και αποτελεί το κεντρικό όργανο των οργανώσεων, των συλλόγων ασθενών με καρκίνο στην Ελλάδα. Σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει, η επιστήμη έχει κάνει φοβερή πρόοδο, έχουμε πάνω από 20 εκατομμύρια επιβιώσαντες από καρκίνο στην Ευρώπη, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, και η εξέλιξη είναι αλματώδης. Το όνειρό μου είναι να βρω νέους ανθρώπους να τον μοιήσω στον εθελοντισμό. Κάτι που λέω στους νέους ανθρώπους, επειδή το πιστεύω βέβαια, είναι ο χρόνος δεν είναι χρήμα, είναι χρώμα. Όλα τα πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε σαν χρώματα, αισιόδοξα. Και είναι και η ευκαιρία μου να δείξω έμπρακτα στα παιδιά μου, που πάντα αυτό είχα στο μυαλό, ότι είμαστε μαχητές της ζωής. Αλλάζουν οι προτεραιότητες που έχεις. Τα μικρά σταματά να σε ενοχλούν. Κατάλαβα τι σημαίνει να είναι πρώτο, τι σημαίνει να είναι δεύτερο, τι σημαίνει να είναι δέκατο. Οπότε τι κάνεις, αλλάζεις προτεραιότητες, γίνεσαι άλλος άνθρωπος, ψάχνεις να βρεις το θετικό πλέον στους ανθρώπους, ψάχνεις να βρεις το θετικό στη ζωή. Σημασία έχει να ξαπλώνεις το βράδυ στο κρεβάτι σου και να ξέρεις, να λες έκανα ένα καλό σήμερα. Χαμογέλασα στο γείτονα που δεν χαμογελάει ποτέ. Το λέω αυτό, έχουμε ένα γείτονα που δεν χαμογελάει. Του χαμογελάω κάθε μέρα όμως εγώ. Πού θα πάει, θα μου χαμογελάσει και εμένα κάποτε. 17 χρόνια μόνο έχουμε περάσει, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά. Για τον έρωτα. Αυτό πρέπει να με ρωτήσεις. Εκεί έχεις την αποδοχή του συντρόφου σου. Εκεί θα καταλάβεις αν ο σύντροφός σου είναι δίπλα σου. Στον έρωτα. Να σ' αγκαλιάζει από έρωτα. The dark won't let you go and you got nothing left but light. 'Cause I know you need it. There comes a time you see. Yeah, I know you need it. But for now, we'll hold on to the morning as we dance into evening summer glow. And we lie down in the water, watch the sun beat down upon our shoulder. Found comfort in the sea and comfort in the light. To shape the silhouettes of bodies drawn nearer and nearer, where the water breaks red and holds on to the light.